ξεκίνησα με τη μηχανή μου να φύγω από την 115, να επιστρέψω 19. Στη διαδρομή Καμπάνη Δημοκρατιανά και συγκεκριμένα στη διασταύρωση των Δημοκρατιανών, ένα τριαξιονικό φορτηγό εκείνη την ώρα ευνηδιαστικά βγήκε από δεξιά προς τα αριστερά, με αποτέλεσμα εγώ να μην προλάβω να αντιδράσω και να πέσω στους πίσω τροχούς. Παρόλο τη σφοδρότητα του ατυχήματος, ήμουνα τυχερός μέσα στην ατυχία μου γιατί πρόλαβε και πάτησε τη μηχανή με το πόδι μου. Επειδή όμως φορούσα ένα πολύ χοντρό τζάκετ και κράνος, τα υπόλοιπα τα γλίτωσα. Και λέω τα γλίτωσα γιατί ήμουν ήδη προστατευμένος από τη σκεπά. Ενεργοποιήθηκε η μονάδα, κινήθηκαν διαδικασίες, κατέβηκε σε 130. Στη διάρκεια αυτή εμένα με μεταφέρανε στο Ναυτικό Νοσοκομείο Κρήτης. Έγινε άμεσα χειρουργείο με αποκοπή του αριστερού ποδιού για να μπορέσω να με σταθεροποιήσουν, γιατί εκείνη την ώρα ήδη εγώ είχα αρχίσει να παίρνω άλλη πορεία. Παρ' όλα αυτά καταφέρανε, με κρατήσανε και αφού με σταθεροποιήσανε αμέσως μετά έφυγα για Αθήνα. Πάρα πολλοί στρατιωτικοί, πάρα πολλοί κόσμος έχει σκοτωθεί, έχει τραυματιστεί, έχει μείνει ανάπηρος. Γενικά έχει στιγματιστεί για το υπόλοιπο της ζωής του. Αυτό κάποιοι πρέπει να λάβουν δράση. Τώρα ποιοι θα είναι αυτοί, εσείς ξέρετε. Η ζωή μετά από 7,5 μήνες στο νοσοκομείο πάνω, επιστρέφω Χανιά, με αποστρατεύουνε και αρχίζουν όλα να ξεκινάνε ξανά από το μηδέν. Φίλοι, σχέσεις, η δουλειά και προπαντός το εγώ. Το εγώ είναι το μεγαλύτερο μάθημα. Όσο ήμασταν σπίτι και στο νοσοκομείο, όλα ήταν καλά. Όταν όμως αρχίσαμε να κυκλοφορούμε, η κοινωνία είναι σκληρή μερικές φορές. Άρα εμείς πριν βγούμε έξω πρέπει να είμαστε πιο σκληροί. Έτσι αποκτάμε τις άμυνες για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτά που αντιμετωπίζουμε. Για μένα η θέλησή σου, αν θέλεις να ζήσεις, πάντα πρέπει να βάζουμε στόχους. Προχώρησα και σήμερα είμαι εδώ, δίπλα σας. Ήταν Δεκέμβρης του 2006, 14 Δεκεμβρίου 2006, πρωί, 11 η ώρα, πήρα τη μηχανή μου να πάω να πιω καφέ, έξω από το κολυβητήριο. Λόγω υπερβολικής ταχύτητας, ένα στρόλο της μηχανής, με αποτέλεσμα να χτυπήσω στο κράτο. Το αποτέλεσμα αυτής της σύγκρουσης ήταν η παραπληγία. Βέβαια, δεν θα ανασυμβεί όλα αυτά αν φορούσα κράνος, ειδική ένδυση για τη μηχανή, και από εκεί και πέρα ξεκινάει η ζωή. Η ζωή ξανά. Βέβαια, ήταν η δεύτερη ευκαιρία για μένα, μια δεύτερη ευκαιρία ζωής. Το μετά τώρα, το μετά το ατύχημα, ήταν πολύ δύσκολη έκβαση σε αυτό το κομμάτι. Αλλά για μένα δεν υπήρξε το μηδέν. Όλα συνεχίσαν κανονικά και όλα υπήρξαν τα ίδια. Φίλοι, οικογένεια και ακόμα παραπάνω. Μαθαίνω στον αριθμό των φίλων που ήρθαν και με βοήθησαν. Με βοήθησαν να πω, για να επανέλθω στη ζωή, να επανενταχθώ στη ζωή. Δεν αντιμετώπισα κοινωνικό ρατσισμό ποτέ. Ο μόνος ρατσισμός που αντιμετώπισα ήταν ο πολιτικός και αναφέρομαι στην υπηρεσία που φοιτούσα τότε. Φοιτούσα
στην σχολεία στη Λάγων στο Έθνο και λόγω αυτού του ατυχήματος μετώπισα τον πολιτικό ρατσισμό με την εκδίωξή μου από τη σχολεία στη Λάγων. Έπειτα έχει να κάνει το κομμάτι της αναπηρίας. Το κομμάτι της αναπηρίας ήταν ένας καινούργιος τρόπος ζωής. Όχι ζωή, καινούργιος τρόπος ζωής. Το πώς θα ζεις, το πώς θα τρως, το πώς θα πηγαίνεις στο μπάνιο, το πώς θα κινήσεις στον δρόμο. Όλα αυτά είναι ο καινούργιος τρόπος ζωής. Αλλά επειδή αγαπάω τον εαυτό μου και ο φόβος όλων αυτών έκανε να αντισταθώ και να επανενταχθώ στην κοινωνία. Και μετά έρχεται η αγάπη των ανθρώπων που έχεις δίπλα σου. Έτσι λοιπόν, χαλιναγώγησα τα πάθη μου και επανήλθα στη ζωή. Με επιτυχία θεωρώ, γιατί αυτή τη στιγμή έχω συμμετάσχει σε παραμπλέονους αγώνες στο Κολύμπι και έχω βγει τέταρτος και σε άλλες σημαντικές διοργανώσεις. Στις 23 του Απρίλη του 2002 βγήκε ο γιος μου ένα βράδυ με τους φίλους του. 3 η ώρα έγινε το ατύχημα. Εμένα 4 η ώρα χτύπησε το τηλέφωνο. Πεταχτήκαμε εκεί πέρα με τον άντρα μου. Και το πρώτο πράγμα που έκανα είναι στο δωμάτιο, η πόρτα του δωματίου του γιού μου είναι κλειστή, άρα είναι μέσα. Είδα ότι η πόρτα ήταν ανοιχτή. Και τρελάθηκα, λέω κάτι συμβαίνει. Και μου λένε, ελάτε στο νοσοκομείο, χτύπησε ο γιος σας. Έπαθε κάτι σοβαρό, ελάτε. Αυτό ήταν. Πάμε εκεί, μία λέξη. Τον χάσαμε. Εκείνη την ώρα, τα χάσα όλα, δεν σκεφτόμουν τίποτα. Δεν μπορούσα να το βάλω το μυαλό μου και να συζητήσουμε να το αναγνωρίζεις όλες. Εκεί τελειώνουν όλα. Μετά αρχίζει ο Γολγοθάς. Ο Γολγοθάς ποιος? Είναι, όπως είπαν και τα παιδιά, σταματάει κάπου, η ζωή έχει ξαναρχίσει αλλιώς. Τι αρχίζει? Πρέπει να μάθεις να ζεις με αυτό. Πώς να μάθεις? Που για να μπορέσεις να μάθεις να ζεις, περνάνε χρόνια. Δεν είχε βάλει τη ζώνη, έκανε 2 χιλιόμετρα, χτύπησε το στήθος στο τιμόνι και ένα πλευρό του τρίψε την καρδιά. Αν είχε βάλει τη ζώνη, σίγουρα θα είχε γλιτώσει τη ζωή του. Επιβιώσαμε, μας κράτησε η κόρη μας και εμένα η αγάπη μου προς την οικογένειά μου, στην κόρη μου, στον άντρα μου, γιατί αν χανόμουν εγώ προσωπικά, γιατί δεν ήθελα τη ζωή μου, έλεγα κάθε πρωί που ξύπναγα, έλεγα Θεέ μου, γιατί με αφήνεις και ξυπνάω, δεν το άντεχα. Η κόρη μου ζήτησε μετά από τα 3 χρόνια που με άφησε να βιώσω το πένθος. Του λέμε γιατί το πένθος δεν είναι τα μαύρα, είναι μέσα εδώ. Και μου ζήτησε εγώ τη μάνα που είχα πίσω. Αυτό με ξύπνησε. Με ξύπνησε, αλλά ζω, επανεντάχθηκα, αλλά τίποτα δεν είναι το ίδιο. Ό,τι και να κάνουμε και να γελάσουμε και να χορέψουμε, τίποτα δεν είναι το ίδιο όπως πριν. Δεν μπορεί ένας γονέας να ζει και να αισθάνεται το παιδί που το έχασε σε αυτή την ηλικία. Ευτυχώς με βοήθησαν οι δικοί μου ψυχολόγοι, ψυχίατροι και έζησα πάνω απ' όλα γιατί δεν ήθελα να ζω και να προσπαθήσω να επανενταχθώ, να είμαι ένας άνθρωπος να με λυπούνται επειδή έχασα το παιδί μου.